Μπορεί να είσαι το φεγγάρι και ακόμα να ζηλεύεις τα άστρα. Γκάρι Άλαν. Η ζήλια συναντάται σε όλες τις σχέσεις. Ερωτικές, φιλικές, οικογενειακές, επαγγελματικές. Όταν δεν είναι παθολογική, είναι ένα φυσιολογικό συναίσθημα και διαφέρει από το φθόνο. Αιτία της ζήλιας είναι η χαμηλή αυτοεκτίμηση, το αίσθημα κατωτερότητας και η ανασφάλεια. Η ζήλια μπορεί να δηλητηριάσει τη ζωή σας. Γι' αυτό προτείνονται κάποιοι τρόποι διαχείρισης της. Πρώτον, μη συγκρίνετε τον εαυτό σας με τους άλλους. Η σύγκριση είναι ο κλέφτης της χαράς, όπως έχει πει και ο Ρούσβελτ. Πάντα θα υπάρχει κάποιος που υπερέχει από εσάς. Μην αντιλαμβάνεστε όμως τη ζωή σαν ένα διαγωνισμό, γιατί αυτό θα σας εξαντλήσει. Άλλωστε, ποτέ δεν ξέρετε τι κρύβεται πίσω από τους φαινομενικά τυχερούς και πόσο έχουν μοχθήσει στη ζωή τους. Μην αναμασάτε και μην αναμυρικάζετε το γεγονός που σας προκάλεσε τη ζήλια, γιατί έτσι τη μεγενθύνετε. Η ζήλια, όταν δεν είναι παθολογική, μετά από κάποιο διάστημα μετριάζεται και υποχωρεί. Επιστρατεύστε τη λογική σας. Η επιτυχία και η υπεροχή του άλλου, ακόμα και αν δεν σας ευχαριστεί, στην πραγματικότητα δεν αποτελεί εμπόδιο για τη δική σας εξέλιξη. Αντίθετα, μπορεί να αποτελέσει ερέθισμα ή έμπνευση για τη δική σας κινητοποίηση, ώστε να πετύχετε κι εσείς αυτό που θέλετε. Επικεντρωθείτε σε αυτά που έχετε και νιώστε ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη δεν αφήνει περιθώρια και χώρο για ζήλια και μικρότητες. Τονώστε την αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμησή σας και μην αισθάνεστε λίγοι επειδή δεν έχετε αυτά που έχουν κάποιοι άλλοι. Σκεφτείτε τι έχετε πετύχει και το ενδεχόμενο να πετύχετε κι άλλα σημαντικά πράγματα. Η ζωή δεν σταματά να μας εκπλήσει. Τέλος, δεν πρέπει να ξεχνάτε ότι η ζωή είναι σύντομη και δεν αξίζει τον κόπο να την περάσετε έχοντας ανταγωνιστικές σχέσεις με τους άλλους. Απολαύστε το ταξίδι της ζωής και μην αφήνετε τη ζήλια να σας κατευθύνει.